Σηματοπλέγματα. Το ποτάμι μέσα στο χωράφι κυριολεκτικά. Μη λερώσει το ποταμάκι του 2012. Εγώ τι να παίρνω. Εδώ που το σημείο τώρα έχει σκαφτεί. Έχει. Λόγω ήρθα το πρωί μου εκεί και μετά όταν είδα εδώ κάτω. Παιδιά, αυτό δεν θα αλλάξει. Τόσο καταστροφή ότι έκανε και στο γεφυράκι παντού. Το γεφυράκι πότε χτίστηκε? Τώρα. Τώρα, 2012 δηλαδή, 2012. Τι θέλει το γεφυράκι μια χαρά. Όγκους που Για να δούμε το γεφυράκι του 2012. Η άσφαλτος που λέγαμε πριν και πήρε το ποτάμι μαζί της. Το γεφυράκι. Το γεφυράκι άντεξε. Τα υπόλοιπα δεν αντέξανε. Το γεφυράκι είναι εκεί και το ποτάμι πέρασε από δίπλα. Έχει κι άμμο εδώ. Λάσπη. Είναι ασύλληπτο αυτό που γίνεται. Το γεφυράκι, ορίστε. Ακάθεκτο. Το ποτάμι από εκεί. Το ποτάμι χτες, την ώρα που έβρεχε, πέρναγε και από δίπλα. Να δούμε και τον άνθρωπο στο φορτηγό. Τι να κάνει κι αυτός. Δεν φταίει σε τίποτα. Γεφυράκι. Ούτε αυτό άντεξε. Άσφαλτος, κομμάτια. Λαζάρα. Πες το. Πάρουμε αυτά να στρώσουμε το υπόγειο. Γεφυράκι, καλώδια. Τα καλώδια γίνονται φίλτρο, δεξιρόφερτα. Όπως βλέπουμε τις αποστάσεις, δύο κολόνες, η τρίτη κολόνα, η τέταρτη λύπη, η κολόνα η τέταρτη λύπη όπως βλέπετε. Μπορούμε να ψάξουμε να τη βρούμε, αν δεν έχει φτάσει μέχρι τη Λούτσα. Το ποτάμι αυτό κανονικά, αν δεν παρακάμπτει το χωριό, δεν περάσει μέσα το χωριό του Πικερμίου, κανονικά να φτάσει στη Λούτσα. Αρτέμιδα. Σελήνες. Εδώ βλέπω μια μάντρα που έχει πέσει. Πώς λείπει και η πόρτα. Καλλιεργούσε πράγματα ο άνθρωπος. Ορίστε. Εδώ η άσφαλτος.
Εδώ έχει σηκωθεί όλοι. Πατάμε σε ένα κομμάτι, να το δείξω καλύτερα, σε ένα κομμάτι άσφαλτο το οποίο έχει μετακινηθεί 30-40 εκατοστά. Εδώ κι άλλο. Αυτό είναι γυρισμένο και ανάποδα μάλιστα. Δεν είναι από τη μεριά που πατάει το αυτοκίνητο, η ρόδες του αυτοκίνητου. Είναι από την ανάποδη μεριά. Φανταστείτε με τι ορμή. Ένα κομμάτι άσφαλτος παρακάτω, μέσα στο χωράφι. Είναι ασύλληπτο. Και δεν φταίει τόσο η βροχή, το σπίτι, έτοιμο να πέσει είναι. Δεν έχει μείνει τίποτα. Δεν φταίει η ορμή του νερού, φταίει το έργο. Και μόνο το έργο. Έχει γίνει αξιοθέατρο, όλοι οι κάτοικοι της περιοχής, άλλοι που περνάνε να πάνε στις δουλειές τους, άλλοι περνάνε να πάνε στα σπίτια τους. Υπάρχουν τα πλάκια να το δούνε. Πικέρμη. Σπάτων πικερμίων. Άλλη ένα πλάνο. Έτσι για να βλέπουμε. Γίνεται. Να γίνει. Ταλαιπωρούμε. Δεν θυμάμαι τώρα. Πού πάτε μαλάκα, πού πάτε? Πού πάτε? Πουλιάκι. Ναι, αργούμε ακόμα, έχει δουλειά. Κοίταξε, δεν ξέρω. Κάπου θα τη στείλω. Πάντα μέσω διαδικτύου. Όχι τηλεοράσει και τέτοια δεν ασχολούνται με τέτοια θέματα. Το ίντερνετ είναι καλύτερα. Εδώ μένω πιο πάνω. Ναι. Κάθε φορά που γίνεται λίγο βροχούλα, κλείνει αυτός ο δρόμος, όσο μάλλον από πάνω. Καλά, ο πάνω διάλυσε. Αλλά Πάνω αυτό εδώ διάλυσε. ήταν μεγάλη καταστροφή. Και εδώ δεν έβρεξε. Και το γεφυράκι αυτό 2000 πότε χτίστηκε? Τι, πέρσι. 2012. Πέρσι. Το ποτάμι πέρασε Δεξιά και αριστερά. έξω από το γεφυράκι. Δηλαδή ήταν σαν να το κλείσανε το γεφυράκι. Κάνανε μικρό. Τι να πούμε. Και πού θα βρεις το δίκιο? Ασύλληπτα. Κοίταξε. Όχι, δεν θα βρεις δίκιο. Βρίσκω δίκιο. Ό,τι και να πεις. Και εμείς τους το είπαμε. Εγώ ξέρεις, όταν ήρθε ο Εργολάβος και του είπα. Οι κολόνες πότε ανοίξανε ποτέ αυτές οι κολόνες να φωτιστεί ο δρόμος? Οδηγό μηχανή. Ποτέ δεν ανοίξανε αυτές οι κολόνες. Και λείπει και μία κολόνα. Νάτι, εκεί. Πού είναι η κολόνα? Κατάλαβα. Λείπει η κολόνα, από εκεί λείπει η κολόνα, Κατάλαβα. Λοιπόν, εγώ όταν ήρθε ο Εργολάβος και του είπα εδώ. Και αυτός πήρε τα λεπτάκια του και έφυγε. Λέει, πίσω, εδώ στον Δήμο δουλεύω. Γιατί εδώ πέρα. Και σου λέω, για μένα λέω, για να σωθεί αυτός ο δρόμος και να περνάει ο κόσμος, θέλει αερογέφυρα. Να ξεκινήσει από εκεί πέρα που είναι το αυτοκίνητο και να κλείσει εκεί πάνω. Αερογέφυρα. Τίποτα άλλο. Και με κοίταγε με ένα την μάτι. Αττική Οδό, κοίταγε από με ένα δίπλα, κάνανε κάτι γέφυρες τρομερές για την Αττική Οδό. Με κοίταγε με ένα μάτι. Μα φυσικά. Για την Αττική Οδό κάνανε γέφυρες τρομερές. Εδώ πέρα που δεν πέρασε η Αττική Οδός, όλα της Αττικής Οδού είναι αυτά τα νερά. Όλα αυτά τα νερά έρχονται από πίσω. Όλα τα νερά έρχονται όπως το λες. Από την Αττική Οδό, εκεί που κλείσε σπατών, αυτό το ρέμα είχε καβαλήσει τέρμα. Μιλάμε τώρα για 10 μέτρα πλάτος και 5 βάθος. 6 σπατών. Ασύλληπτο. Τέλος πάντων. Καλό κουράγιο. Η κολόνα, πάμε να δούμε και την κολόνα της ΔΕΗ που από ό,τι βλέπετε είναι 30 μέτρα, 40 μέτρα. Εδώ κάπου είναι η κολόνα.
Ενδέχεται να είναι και παραπάνω μέτρα, δεν μπορώ να το υπολογίσω φυσικά. Ορίστε, μέσα στο χωράφι είναι η κολόνα της ΔΕΗ, η οποία βρίσκεται εδώ ακριβώς. Αυτή η κολόνα έχει χτιστεί το 2012, την είχαν σηκώσει το 2012. Βάλανε φώτα. Όπως είπα και στον κύριο, οδηγάω μηχανή. Ποτέ δεν είχα δει φώτα εδώ πέρα στον δρόμο. Αυτή η κολόνα και που έπεσε μπορεί να μην είχε ανάψει ποτέ της. Ορίστε. Πού βλέπουμε την κολόνα? Από πού είναι? Εκεί ήταν μια μεταβολή. Και είναι εκεί που είναι ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή που προχωράει προς να περάσει. Εκεί είναι η κολόνα που βλέπουμε τώρα. Κανονικά. Τέλος πάντων, Ελλάδα, το 2013 πλέον. Να, και αξιοθέατρο. Αυτοί οι κύριοι εδώ είναι τουρίστες που ήρθαν να δουν τι έχει γίνει. Άμα θέλετε. Όπως λέει, εννοείται ότι είναι κλειστός ο δρόμος. Σηματόλυμα κάτω. Κολόνες λίγους μόλις σαν φίλτρα. Φιλτράρω είναι τα καλάμια. Κοιτάξτε.